Ταξιδεύουμε με το εστιοπλοϊκό Καλυψό. Μπροστά μας είναι η Σέριφος, όπου θα διανυκτερεύσουμε μετά από 3 μέρες ταξίδι στο Ιόνιο και πάμε προς Μύκονο. Δεξιά είναι η Σύφνος. Ο καιρός είναι μια χαρά. Πριν δεν πρόλαβα να τραβήξω βίντεο, ήταν 2 δελφίνια, ένα δεξιά αριστερά και πηγαίναμε παράλληλα. Το σχηματάκι.